Η Κίνα σχεδιάζει να στείλει ένα υπτάμενο ρομπότ στη μακρινή πλευρά του φεγγαριού για να αναζητήσει παγωμένο νερό. Η αποστολή έχει προγραμματιστεί για το επόμενο έτος. Ο ρομποτικός υπτάμενος ανιχνευτής θα αναπτυχθεί στο σεληνιακό Νότιο Πόλο ως μέρος της αποστολής Chang'e 7 της Κίνας. Η αναζήτηση και έβρεση νερού στο φεγγάρι δεν είναι κάτι καινούριο. Πέρυσι οι Κινέζοι επιστήμονες βρήκαν νερό σε δείγματα εδάφους από τον σεληνιακό ανιχνευτή Chang'e 5, ενώ η NASA και το Ινδικό Διαστημόπλιο έχουν επίσης εντοπίσει στοιχεία που πιστεύουν ότι είναι νερό στην επιφάνεια της σελήνης. Ωστόσο, ορισμένοι επιστήμονες πιστεύουν ότι μόνο ο πάγος, που πιστεύετε ότι διατηρείται βαθιά σε κρατήρες στη μακρινή πλευρά του φεγγαριού, θα μπορούσε ενδεχομένως να υποστηρίξει μελλοντικές σεληνιακές αποστολές με αστροναύτες. Η αναζήτηση για σεληνιακό πάγο είναι μέρος των προετοιμασιών της Κίνας για την κατασκευή μιας ερευνητικής βάσης στο νότιο πόλο της σελήνης. Υπάρχουν μερικές πολύ βαθιές σπηλιές στο νότιο πόλο του φεγγαριού και πιστεύετε ότι μπορεί να υπάρχει νερό εκεί. Η Κίνα ελπίζει ότι ο υπτάμενος ανιχνευτής μπορεί να πραγματοποιήσει επιτόπιες επιθεωρήσεις σε μία ή δύο σπηλιές μετά την προσεδάφιση. Η έβρεση πάγου θα μπορούσε ενδεχομένως να βοηθήσει στη διατήρηση της ανθρώπινης ζωής στο φεγγάρι, ενώ θα μειώσει σημαντικά το κόστος των διαστημικών αποστολών. Από την άλλη μεριά, κάποιοι ειδικοί λένε ότι η ύπαρξη νερού ανοίγει πόρτες για μελλοντική εξερεύνηση. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα είναι δυνατή η καλλιέργεια στο φεγγάρι ή η εξαγωγή πόσιμου νερού. Αυτά εξαρτώνται από πολλούς παράγοντες, όπως το πόσο άφθονο είναι το νερό και η χημική μορφή. Η Εθνική Διαστημική Διοίκηση της Κίνας έχει πραγματοποιήσει τα τελευταία χρόνια πολλές ρομποτικές αποστολές στο φεγγάρι, συμπεριλαμβανομένης της πρώτης επιστροφής σεληνιακών δειγμάτων από τη μακρινή πλευρά του φεγγαριού. Θέλει να γίνει η δεύτερη χώρα που θα προσεδαφίσει αστροναύτες στη σελήνη, λέγοντας ότι η πρώτη της αποστολή με πλήρωμα θα πραγματοποιηθεί μέχρι το 2030. Η αποστολή Chang'e 7 με το υπτάμενο ρομπότ θα πραγματοποιηθεί το 2026 με σκοπό να κάνει μια πιο λεπτομερή έρευνα του σεληνιακού Νότιου Πόλου. Το υπτάμενο ρομπότ μπορεί να λυγίσει τα πόδια του και να προσεδαφιστεί όπως οι άνθρωποι που πηδούν από ύψος. Η συσκευή αναμένεται να πραγματοποιήσει τουλάχιστον 3 πτήσεις σε σκιασμένους κρατήρες για να πραγματοποιήσει λεπτομερείς αναλύσεις και ενδεχομένως να καθορίσει τη θέση, την ποσότητα και την κατανομή του πάγου. Μελέτες έχουν δείξει ότι ο σεληνιακός πάγος βρίσκεται στις πιο σκοτεινές και ψυχρές περιοχές στους πόλους, στις σκιές των κρατήρων όπου το φως του ήλιου δεν φτάνει ποτέ λόγω της κλίσης του άξονα της σελήνης.